Λοιπόν, εδώ έχουμε κάποιες χειρόγραφες σημειώσεις μαθηματικών και στο ότι θέλουμε να τις μετατρέψουμε σε ένα PDF LaTeX που μπορούμε να δώσουμε σε μαθητές. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι θα πάμε στη σελίδα StoicDocs και αφού έχουμε κάνει λογαριασμό, πάμε στη σελίδα Convert. Απλά σύρουμε το αρχείο εδώ. Εδώ μπορούμε να επιλέξουμε ποιες σελίδες θέλουμε να μετατρέψουμε. Ας πούμε ότι θέλουμε να μετατρέψουμε τη σελίδα 1 και 2. Πατάμε Submit και περιμένοντας λίγα δευτερόλεπτα θα έχουμε το αποτέλεσμα. Εδώ τρέχουν οι αλγόριθμοι τεχνητής νοημοσύνης και αναγνώρισης εικόνας, αναγνώρισης γλώσσας και ούτω καθεξής και μετατρέπουν ό,τι σύμβολα και ό,τι γράμματα βλέπουν σε LaTeX και εδώ μετά από μερικά δευτερόλεπτα έχουμε ένα έτοιμο PDF που έχει ό,τι ακριβώς είχε και το original αρχείο στις σελίδες 1 και 2. Μπορούμε να το δούμε εδώ το original, τι περιείχε και μπορούμε να κατεβάσουμε το PDF. Τώρα, αν θέλουμε να κάνουμε κάποια αλλαγή, δεν χρειάζεται καν να ασχοληθούμε εμείς με τον κώδικα, αν και υπάρχει εδώ για όποιον θέλει να τον κατεβάσει ή να τον επεξεργαστεί μόνος του. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να πάμε στο βοηθό τεχνητής νοημοσύνης που έχουμε εδώ και να το περιγράψουμε σε φυσική γλώσσα την αλλαγή που θέλουμε να κάνουμε. Για παράδειγμα, μπορούμε να του πούμε βάλε την σημερινή ημερομηνία στην αρχή του αρχείου. Ας το πούμε στα ελληνικά, σε παρακαλώ. Και έτσι, χωρίς εμείς να χρειαστεί να κάνουμε την αλλαγή, η αλλαγή θα γίνει από μόνη της και αυτό κάνει την επεξεργασία των PDF πολύ εύκολη. Και εδώ βλέπουμε αμέσως την ημερομηνία. Μπορούμε να του ζητήσουμε να κάνει κάποιες αλλαγές για κάποια λάθη που βρήκαμε ή ακόμα και να εμπλουτίσει το αρχείο με παραπάνω επεξηγήσεις ή με παραπάνω ασκήσεις.